ξεκινήσουμε σε ερωτήσεις. Σε ό,τι αφορά την πληροφόρηση που έχετε εσείς, γιατί από ό,τι καταλαβαίνουμε είναι κάπως περισσότερη σε σχέση με αυτό που έχει ο υπόλοιπος κόσμος και μιλήσετε για έλλειμμα πληροφόρησης. Υπάρχει περίπτωση να μην γίνει κέντρο υποδοχής στην Κόκκινα και να γίνει σε διπλανό νησί λόγω των αντιδράσεων των κατοίκων? Ακούγεται πρώτη φορά αυτό το σενάριο. Προφανώς είναι κάποια πληροφόρηση που έχετε. Από τη στιγμή που εδώ και τόσους μήνες είμαστε, οι αρμόδιοι φορείς είναι σε αναζήτηση ενός χώρου κατάλληλου για κάτι τέτοιο, δεν αποκλείεται και αυτό το ενδεχόμενο. Να γίνει hot spot στην Κόκκινη τη μονάδα. Να γίνει hot spot και κέντρο υποδοχής σε κάποιο άλλο σημείο. Σε άλλο νησί. Σε άλλο νησί. Και να μεταφέρονται οι άνθρωποι. Αυτή είναι μια δική μας εκτίμηση, γιατί υπάρχει μια αναγκαιότητα στην περιοχή να υπάρχει ένα κέντρο υποδοχής. Ή θα μπορούσε να είναι ένα hot spot σε συνδυασμό με κινητή μονάδα υποδοχής, η οποία μπορεί να παράσχει τις υπηρεσίες που θα παρήχε και το κέντρο υποδοχής, εκτός από τις υπηρεσίες στέγασης και σύντησης και ένδυσης, ας πούμε, των προσφύγων και μεταναστών. Που σημαίνει μικρότερη δραστηριότητα και προφανώς μικρότερη χρηματοδότηση από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παρ' όλα αυτά, εσείς ως εθελοντές κυρίως και όλη η τοπική κοινωνία θα αντιμετωπίσει το πρόβλημα που θα μένουν αυτοί οι άνθρωποι σε περίπτωση έκτακτων καιρικών συνθήκων ιδιαίτερα, έτσι. Όχι μόνο αυτό. Οι άνθρωποι αυτοί θα συνεχίσουν να έρχονται εδώ. Εάν δεν υπάρχει χώρος, αν δεν υπάρχει κατάλημα για αυτούς τους ανθρώπους, θα συνεχίσουν να μένουν, δεν ξέρω τι λύσεις θα δοθούν τότε, θα συνεχίσουν να μένουν έτσι δίπλα στο δρόμο του κάστρου, θα συνεχίσουν να μένουν σε σκηνές απέναντι από το αστυνομικό τμήμα και στο πάρκο δίπλα. Αυτά είναι θέματα που η κοινωνία, η τοπική, πρέπει να τα δει και οι τοπικές αρχές. Η συνεργασία σας με το Δήμο πώς θα τη χαρακτηρίζατε? Εμείς θεωρούμε ότι και έχουμε καλέσει το Δήμο στην προηγούμενη συνέντευξη τύπου να αναλάβει πρωτοβουλία, να δοθεί λύση σε τοπικό επίπεδο. Δεν μπορούμε να περιμένουμε το αν θα αντιδράσει και αν μπορεί να αντιδράσει η κυβέρνηση και το πότε θα αντιδράσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς εδώ έχουμε το πρόβλημα, υπάρχει η Δημοτική Αρχή και νομίζουμε ότι θα έπρεπε ο Δήμος να είναι μπροστά σε αυτή τη διαδικασία, να βρει λύσεις ώστε να αποφευχθούν τα προβλήματα τα οποία τελικά δεν αποφεύχθηκαν. Κατά τη διάρκεια κυρίως του Αυγούστου το πρόβλημα ήταν πάρα πολύ μεγάλο για την τοπική κοινωνία, πέρα βέβαια από το ότι παραβιάζονται ανθρώπινα δικαιώματα. Για μας το να μένουν άνθρωποι σε κάποιο χώρο χωρίς να υπάρχει δυνατότητα να εξυπηρετηθούν οι βασικές βιολογικές τους ανάγκες, είναι παραβίαση των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Το λέμε λίγο έτσι με αυτόν τον όρο, για να μην μπούμε σε πιο συγκεκριμένα θέματα, τα οποία στη συνέχεια πυροδοτούν και δίνουν αφορμές για άσκηση βίας πανταχώθεν. Αυτό. Νομίζουμε ότι οι ενέργειες του Δήμου θα έπρεπε να έχουν μια τέτοια κατεύθυνση. Σημειώστε ότι αν ρωτήσετε και τους ξενοδόχους, οι οποίοι λένε ότι υπάρχουν ακυρώσεις και έχουν πληγεί επιχειρήσεις, οι επιχειρήσεις δεν πλήγηκαν από την παρουσία των προσφύγων εδώ στο νησί, οι οποίοι έτσι κι αλλιώς θα έρχονταν. Οι επιχειρήσεις και τα ξενοδοχεία και ο τοπικός πληθυσμός έχει πληγεί, όσοι έχουν πληγεί, λόγω των κακών χειρισμών, λόγω της κακής διαχείρισης του προβλήματος. Αυτή είναι η γνώμη μας, ότι αν ρωτήσετε τους ξενοδόχους θα σας πούνε ότι οι ακυρώσεις οι οποίες ήρθαν έγιναν όλες το μεγαλύτερο ποσοστό, το συντριπτικά μεγάλο ποσοστό, έγιναν στο διάστημα από 13 Αυγούστου και μετά, οπότε
ήταν και αυτός ο κακός χειρισμός, ας πούμε, της συγκέντρωσης των προσφύγων στο παλιό στάδιο Ανταγόρας. Εκεί αυτό ήταν κάτι το οποίο συγκέντρωσε και τα βλέμματα όλου του κόσμου στο νησί της Κο, για την ταλαιπωρία που υπέστησαν οι άνθρωποι όταν αναγκάστηκαν να μένουν χωρίς νερό, χωρίς τουαλέτες, μέσα στον ήλιο, 2.500 άτομα μέσα στο στάδιο, για τόσες ώρες από το πρωί μέχρι το βράδυ. Έπρεπε να υπάρχει μια καλύτερη διαχείριση σε αυτό το θέμα. Νομίζουμε ότι ήταν η αρνητική διαφήμιση, η δυσφήμιση η οποία προέκυψε καθαρά. Δεν φταίνε, νομίζω, οι ίδιοι πρόσφυγες. Οι ίδιοι θα ήθελαν να ταυτοποιηθούν γρήγορα και να φύγουν όσο γίνεται γρηγορότερα, αλλά από το νησί της Κο. Αλλά για να γίνουν γρήγορα οι διαδικασίες πρέπει να υπάρξει ένας συντονισμός. Στο θέμα του συντονισμού νομίζουμε ότι έχει ευθύνη και η κυβέρνηση, γιατί υπάρχει ένα κενό εδώ θεσμικό, δεν υπάρχει συντονιστική αρχή στη συνολική δράση και σε όλη την επιχείρηση η οποία γίνεται καθημερινά, πράγμα το οποίο θα μπορούσε να δώσει λύσεις συγκεκριμένες και με σωστό τρόπο. Κύριε Χαρτοφύλλη, υπάρχει το τελευταίο διάστημα μια έντονη φημολογία ότι η αλληλεγγύη έχει λάβει κάποια χρήματα ως επιχορήγηση. Θέλω να μας πει και υπάρχει το ερώτημα πού πήγαν αυτά τα χρήματα. Ισχύει κάτι τέτοιο, έχετε λάβει κάποια χρήματα? Ως ΜΚΙΟ, σας χαρακτηρίζουμε ΜΚΙΟ. Δεν είμαστε, είπαμε ξεκάθαρα, είμαστε ένα σωματείο όπως όλα τα σωματεία, όπως είναι ο φοιτητάς, η φιλόπτωχος, η κινηματογραφική λέσχη, όλα τα σωματεία, αυτό είμαστε κι εμείς. Και γίναμε τώρα. Επιχορήγηση δεν έχουμε πάρει από κανένα. Είμαστε, όπως το λέει και το καταστατικό και η νομοθεσία σχετική, μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, που σημαίνει ότι υπάρχει σαφής αναφορά μέσα στο καταστατικό, ότι, να σας το διαβάσω όπως αναφέρεται ακριβώς, μισό λεπτό για να το βρω.